σταθμή τη σούπα του κοσμοπολίτη. Έχει ανέβει τόσο που μου αγγίζει τη μύτη. Υπάρχει πρόβλημα. Προσπαθώ να μην χάσω την εθνική μου ταυτότητα μέσα σε αυτό το πλήθο που του επιβάλλανε το υδροχοϊκό ήθο. Ορί τη νέα εποχή που δουλεύανε στο ημίφο. Γι' αυτό στην εποχή μα ο συνήθω είναι από όν το πολιτικό όν του Αριστοτέλη. Η νέα παγκόσμια τάξη θέλει έναν άνθρωπο κουρέλι. Απλό αριθμό μέσα στι στατιστικέ. Μια κοινωνία από ομογενοποιημένου καταναλωτέ. Μα θέλει πιόνια στη σκακέρα των παγκόσμιων εξουσιαστών. Των καρτέλ πετρελαίων και των πολυεθνικών εταιριών. Και δυστυχώς πάει κάπως έτσι λοιπόν. Όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Κι όλοι ζούμε δίχως την παραμικρή υποψία. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Βάλουνε πανταχώθενες και μένα ενάντια στο αδογμάτιστο ελληνικό πνεύμα. Ναι, μη σου προκαλεί καθόλου έκπληξη η επιχείρηση εθνοκτονία σε εξέλιξη. Χωρίς αντίδραση μπαίνουμε στο στόμα του λύκου. Η Ελλάς μια απικία νέου τύπου. Λολοδούριο ύπου παίζουνε τα στρατευμένα τους φερέφωνα. Αυτοί που εκλέγονται δουλεύουν για ξένα συμφέροντα. Ανοίγουν την Κερκόπορτα συνεπικουρούμενοι από σύγχρονους ιερόστρατους και εφιάλτες. Δεν γίνονται αντιληπτοί από ένα έθνος μυπνοφάτες. Όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Όλοι ζούνε δίχως την παραμικρή υποψία. Ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι.